Σήμερα τα παιδιά θα δοκιμάσουν την τύχη τους στο στήσιμο μπέργκερ. Έχουμε ψωμάκι μπριός, 100 γραμμάρια μπιφτέκι μοσχαρίσιο και τα υπόλοιπα, Νίκο. Έχουμε πορτοκάλι, μερέντα, μπέικον, βανίλια υποβρύχιο με γεύση τριαντάφυλλο, ρέγγα με σάλτσα, ρόξ ολόκληρο, αυγό, τσένταρ σάπιο, κέτσαπ και μαρούλι. Από αυτά τα υλικά θα μπορούν να επιλέξουν 6 και τα 4 να τα βγάλουν εκτός. Το στήσιμο θα γίνει με τυφλή επιλογή. Θα γυρίσουν πλάτη, εγώ θα βγάζω το υλικό ένα-ένα εδώ μπροστά και ό,τι επιλέξει ο καθένας. Μη φύγεις ακόμα, περίμενε λίγο τώρα. Ποια δύο θα διάλεγες? Εγώ Ναι. να βάλω μέσα έτσι. Ναι. Λοιπόν, Όχι, άστα τα καλά. Τα καλά είναι άστο. σίγουρα ρόξ. Ρόξ. Πρώτο απ' όλα ρόξ και μερέντα. Κωστή. Μάλλον θα διάλεγα ρέγγα με μερέντα. Εγώ φίλε πάω ρόξ και εγώ ρόξ. Και δεν ξέρω γιατί με κάθεται καλά η βανίλια, ρε φίλε, το που βρήκε. Το ρόξ Επειδή είναι και λίγο κολλώδες, Βασίλε. Ολόκληρο το ρόξ, ναι. Ναι, όλο το ρόξ θα μπει. Όλο το ρόξ. Εγώ προτείνω να δοκιμάσει ο Μπίλης στο τέλος απ' όλα και να μας πει ποιο τον άρεσε πιο πολύ. Σωστό. Το 1/4 από καθένα. Ναι, το 1/4. Ναι, Το 1/4. από μια μπουτιά από καθένα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Είστε έτοιμοι? Πάμε. Γυρίστε. Φύγαμε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε δυνατά και η πρώτη επιλογή που θα κάνουμε είναι αυτή εδώ. Σας ακούω, παιδιά. Νίκο, Κούμα. Ναι. Το έφερε από μακριά, πρέπει να είναι το μαρούλι το πρώτο. Ναι. Κωστή. Εγώ όχι, φίλε. Όχι. Γυρίστε. Κέτσαπ. Ρε Βασίλη, κέτσαπ. Πάμε. Πρέπει να βγει κέτσαπ με μερέντα και ρόξ, Τι ωραία. Κούμα, είμαστε καλά, Είμαστε πολύ καλά. Ξεκινήσαμε καλά. Πάμε, δεύτερα. Πάμε. Η δεύτερη επιλογή που θα επιλέξουμε είναι αυτή εδώ. Το έκανε γύρα καλή τώρα, έτσι. Το έκανε καλή γύρα. Ο πρώτος που θα πει είναι Κωνσταντίνε. Βάλτε ρε Μπίλη, ναι. Ρουτ. Κοίτα, επειδή είναι που νερός, θα βάλει δύο καλά στην αρχή γιατί νομίζω θα πιστέψουμε εμείς όταν το πάει 1-1. Άρα είναι καλό, ναι. Κούμα. Όχι. Εγώ τι έκανα αυτός τώρα. Τι. Γύρνα να Τι δούμε. λέω πρώτος θα πει ναι και έβαλε βλακεία. Δεν ήξερα εγώ θα φάμε το πορτοκάλι στη μάπα. Έλα πορτοκαλιάκι. Έλα, το βάλω εγώ, Βασίλη, το βάλω εγώ. Πού το θέλεις? Πάνω. Περίμενε, Πάνω. εσείς είπατε όχι και οι δύο. Εγώ είπα ναι. Στο ψωμάκι θα το. Στο ψωμάκι θα το βάλεις, ρε φίλος. Όχι, εδώ, στο πιφτικάκι, ωραίος. Να το. Ωραίος. Γυρίστε, πάμε. Η επόμενη επιλογή. Έβρε Βασίλη. Βόλτα. Κούμα. Ναι. Ρουτ. Έβαλε καλό, ναι. Κωστή. Εγώ δεν θέλω. Όχι. Τι μαρούλι, ρε φίλε. Ρουτ. Τι Έλα. μπεργκεράρα θα φάμε, ρε φίλε. Κοίτα, εγώ είμαι λίγο στενά εδώ, Νίκο. Τι μπεργκεράρα θα φάμε, ρε. Είμαι λίγο στενά εδώ, δεν ξέρω, θα δούμε. Κωστέ, μαρουλάκι θα φας? Όχι, όχι. Όχι. Α, μπράβο. Όχι, δεν σας Γι' αυτό δεν το ήθελα έτσι κι αλλιώς. Α, δεν το ήθελες. Κάτσε να σε βάλει το τρέγκα εδώ με τη σάλτσα να δεις τι ωραία είναι. Λοιπόν, πάμε, γυρίστε. Το επόμενο που θα επιλέξουμε είμαστε εδώ. Κωστή. Ναι, ναι στο ρόξ. Αυτό είναι ρόξ κι εγώ, ναι. Είναι ρόξ αυτό. Κούμα. Όχι. Το κούμα. Έλα ρε φίλε! Έλα ρε φίλε! Το κουβαντιά ρε παιδιά. Φίλε, αυτό θα πάει cheeseburger ο άλλος θα πάει ρε. Το κουβαντιά ρε. Βασίλη, όπως είναι το πιάτο, τα 2 τρίτα θα βάλεις μέσα. Ακριβώς. Νίκο, μην στεναχωριέσαι. Μπράβο, Μην έλα. στεναχωριέσαι. Νίκο, θες εσύ που τα είχα πριν να βάλω το πορτοκάλι, να βάλω το μαρούλι. Βάλτε στο Βάλε, μαρούλι ρε, πάνω. Βασίλη. Στο μαρούλι πάνω βάλτε, να μην γίνεται. Για να το βλέπω λίγο. Βασίλη, βάλε λίγο. Κάτσε. Εντάξει, Βασίλη, φτάνει. Το δικό σου πρέπει να είναι λίγο χειρότερο. Ο Ρουτ έχει. Τουλάχιστον εγώ δεν έχω την κέτσαπ. Ο Κωστής έχει πορτοκάλι με ρέγγα, ρε φίλε. Βάλε πιο πολύ σάλτσα. Πω. Γεια. Ναι, καλά θα πάει. Ο Κωστής λέει πορτοκάλι με ρέγγα. Ρε Μπίλη, φτάνει. Έλα, είναι, εντάξει, είναι, εντάξει, ρε, φτάνει, άντε. Πάμε, γυρίστε. Η επόμενη επιλογή, κύριοι, θα είναι... Κούμα. Ναι. Όχι. Ναι.
Όχι. Ναι, ρε φίλε! Όχι, ρε Τι έγινε, Τσακαλάκο? Και οι δύο όχι, μα τον ψυχολόγο. Εγώ είπα ναι. Μαλακά, μέχρι στιγμής έχω ρέγγα, πορτοκάλι και μερέντα. Απίστευτο ρε φίλε. Βασίλη, μπορείς να σερβίρεις τα παιδιά. Σερβίρε τα λίγο. Θα σε δω κρίμα, ρε κουβατσά. Κοίτα, εγώ δεν Τι θα να σε τον πω. φτιάξουμε τώρα αυτό. Ζεστή. Έλα. Εγώ θα σε πω ότι γουστάρω τώρα. Δεν έχω θέμα. Βάλε, Βασίλη, δεν κοροϊδεύουμε. Άρα. Ωραίος. Ρε, Φτάνει, εντάξει. στο κουστί τι να βάλεις. Εμένα άστον λίγο, δεν. Γιατί λίγο ρε φίλε. Δεν παίρνει τηλέφωνο το γιατράκο, είναι έτοιμος πάνω. Παιδιά, να σας πω, εγώ μέχρι στιγμής έχω μπιφτέκι που είναι το στάνταρ, πορτοκάλι, ρέγγα και μερέντα. Πάμε, γυρίστε. Η επόμενη επιλογή, παιδιά. Από πόσο μακριά έρχεται? Πού το έφερες αυτό? Από πόσο? Κωνσταντίνε. Ναι. Κομμά. Λοιπόν, θα πω κι εγώ ναι. Ρουτ. Εγώ θα πω Όχι. Φίλε, το ήξερα, αλήθεια σου λέω, το ήξερα. Το ήξερα, απίστευτο. Τι έγινε, παιδιά? Άρχισα να το λυπάμαι. Γιατί να σπάω έτσι? Άρχισα να το Κωστή. λυπάμαι. Μάλλον, τι φας? Τι σας πάει, τι μας πας έτσι. Εσύ Τι ξερέγγα έχω? με πορτοκάλι. Τι? Εσύ Μόνο έξερε. αυτό είναι το χάλια. Εμένα που δεν είναι ούτε ένα καλό. Κοίτα τι έμεινε. Κοίτα τι έμεινε, όλα τα άλλα τα τρώω. Άνετα. Και το ρόξτρο. Πάμε. Βασίλη, μπορείς να βάλεις τα παιδιά. Α, μπράβο έτσι. Αρκετό, μπράβο. Ωραία. Α, μπράβο. Άντε ρε σκύλε κούμα. Τι έχεις να φας. Φίλε, εμένα στο μπιφτέκι βάλει το πάνω. Έχει προτιμήσεις, τον ακούς? Άντε. Μπράβο, Βασίλη. Α, ωραίος. Ωραία. Μπράβο. Συνεχίζουμε. Είστε έτοιμοι? Πάμε, ρε Βασίλη. Η επόμενη επιλογή που έρχεται πολύ μακριά. Πολύ μακριά. Μα πολύ μακριά. Αυτό ήταν να πω. Τώρα που το πέτυχα το άλλαξε. Κωστή. Ναι. Κούμα. Όχι. Αυτό ξέρεις τι. Δεν υπάρχει περίπτωση να έβαλες τρίτο κακό. Όχι τρίτο, τέταρτο κακό. Δεν υπάρχει περίπτωση να βάλεις τέταρτο κακό σερί. Άρα αυτό είναι καλό. Ναι. Ναι. Ήξερα. Ναι, ρε φίλε! Ναι, ρε, μαλάκα, Ρε, ψυχολόγησέ τον, ρε Νίκο! Τι είναι, αφάω μερέντα με αυγό και υποβρύχιο και πορτοκάλι. Αυτό δεν το σκέφτομαι. Κοίτα, ναι, αυτό. Αυτό. Εγώ δεν ήθελα να Σε είναι σένα αυτό. πάει είναι οκ. Πάει. Τι πάει. Σε σένα πάει είναι οκ. Φίλε, έχεις το πιο καλό μπέργκερ. Τον άλλο κοίτα και πως στάζει η Ο μερέντα. Κουματζιάς το είχε ξεκινήσει πολύ δυνατά. Ναι, εκεί με το. Ναι, μετά λίγο ναι. τα Ωραία, χάλασε. εγώ βάζω το αυγουλάκι μου, ο Βασίλη φέρει και το άλλο. Οπ, κοίτα. Οπ. Τι έγινε. Φίλε, σαν να είναι Να νορμάλ. φας πορτοκάλι με Σαν να είναι αυγό. νορμάλ, αλήθεια. Ποιο. Το μπέργκερ. Δεν φορμάτα σκουμπρί με Άρα αυγό το και... πιάνεις με τα χέρια. Αυτό τον πήραξε. Συμπεράσμα του πιάνουμε τα χέρια. Τι να μας πειράξει τώρα, μαλάκα τέτοιο. Πού να στο βάλω. Ούτε στον Εδώ. πόλεμο δεν τρώω τέτοιο. Πω, Νίκο, άμα μπήκε ρόξ εδώ μέσα θα είναι. Πάμε. Κοίτα, άμα το αποφύγω, δηλαδή ένα όχι έχω ακόμα. Εμένα μέχρι στιγμής το μόνο που ταιριάζει από όλα είναι Το αυγό. Το ρόξ. το αυγό. Το ρόξ θέλει. Αυτά που είναι, μόνο το αυγό ταιριάζει. Έλα, Βασίλη. Θα βάλεις όξο από το πάγκο. Ρουτ. Όχι. Κώστα. Όχι. Τι. Νίκο. Κουματζιά. Ναι. Αφού δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Όχι, δεν είναι το. Ναι ρε φίλε, τσενταράκι ρε φίλε, ωραίο. Δεν με Πάμε. ενδιαφέρει. Βασίλη, Δύο φέτες. Όλες. Γιατί δύο, όχι ρε φίλε. Άρχισε άλλους δύο Μία. φέτες πάρε. Όχι, μία. δεν με καίει. Μία. Ιδιαίτερα, πάω εγώ να Νίκο. δοκιμάσω. Πάρ' το. Μία. Βάλ' το εσύ γιατί είναι λίγο... Κοιτάξτε τι ωραία έκατσα. Έχουμε φλόγιστρο να τελειώσουμε. Μείναμε με δύο υλικά, ρόξ και μπέικον.
και ο καθένας έχει να διαλέξει από ένα μόνο. Όποιος πει ναι ή όχι, έχει και το. Ξεκαθαρίστηκε το τοπίο. Πάμε. Θα γίνει βλακεία τώρα με το ροξάκι, να ξέρεις. Δεν θα σε καθόλου εξήγησα. Αυτή θα είναι έτσι από μέσα. Θα κοιτούν τηλεόραση και θα κάνει έτσι. Μας μείνανε 2. Έχουμε και οι 3 από ένα ναι, ένα όχι. Άρα ένα από τα 2 θα φάμε. Πάμε. Και το υλικό που διαλέγουμε είναι αυτό εδώ. Είναι το ροξ. Παιδιά, έβαλε το ροξ. Μαζί έβαλε το ροξ, να ξέρεις. Κωστή, Έβαλε το ροξ, Κωστή. Δεν ξέρω, έβαλε το ροξ. Εγώ σου λέω Φοβάσαι. έβαλε το ροξ. Κοίτα να δεις. φοβάσαι καθόλου. Άμα πω. Άμα πεις ναι σε Κάτσε να αυτό, σκεφτώ τώρα. θα έχεις Μπέικον όχι με στο άλλο. σκουμπρί Και μερέντα και μαστίχα. Ναι, θα πω ναι. Στο ροξ, ναι, στο ροξ. Ρουτ. Ναι, στο ροξ. Ναι, είναι ροξ. Δεν τα άφησες τελευταίο για κανένα λόγο. Ωραία, εγώ πιστεύω ότι το Rox το άφησε τελευταίο και θα πω ναι. Ναι ρε φίλε, ναι ρε φίλε! Μπεκονάρα! Όχι! Το μπέικον τρώει, το ροξ είναι. Κάτσε ρε φίλε, αφού εδώ το είχες. Θα δούμε στην κάμερα. Θα δούμε αν είναι ψέματα. Είναι το ροξ. Εγώ θέλω ροξ, ρε Βασίλη. Μπορώ να πάρω ροξ. Μπορώ να πάρω παιδιά. Ροξ είναι, παιδιά. Εγώ είπα όχι. Ναι, είπες. Ναι, είπα. Τι είπαμε, ρε. Ναι, είπα. Ναι, εσύ τι Όλοι είπες? ναι, είπαμε, ρε. Και οι τρεις ναι Όλοι είπαμε. με ροξ θα φάμε, ναι. Μπίλ, εγώ θέλω το φρέσκο τουλάχιστον. Πιο φρέσκο, Θέλω λίγο να το δείτε αυτό. Όντως τώρα είπαμε όλοι ναι. Φίλε, κουμάς, δεν υπάρχει, ρε. Το πιάτο έχει ολοκληρωθεί. Ξεκινάμε με τον Νίκο. Νίκο, τι έχεις επιλέξει? Λοιπόν, έχω επιλέξει μαρούλι, Rox, πολύ ωραία, ναι. Τσένταρ Ωραίος. και το μπιφτέκι έτσι κι αλλιώς όπως είναι από κάτω θα πάει και θα κάτσει πάνω στην κέτσα που είπαμε, μερέντα και τριαντάφυλλο Για να γλιστράει. από βρύχη. Που δεν είναι καθόλου κολλώδες. Νίκο. Φίλε, εγώ πρέπει να είμαι στην καλύτερη φάση. Έχω κέτσαπ, ρέγγα, αυγό, πορτοκάλι και τέτοιο. Και μαρούλι. Μαρούλι και ροξ. Στο πορτοκάλι ότι θα σε βγάλει το ζουμιά και θα γλιστράει πιο εύκολα. Και θα βγάλει και την οξύτητα που θέλω. ναι, που- γιατί Που ζητάω στο μπέργκερ Το μου. μπέργκερ θέλει μια οξύτητα. Δηλαδή θα το ψάξω και θα το βρω, θα είναι Όντως, εκεί. ναι. Δεν θα τρώγεται. Λοιπόν, έχω ρέγγα, ροξ και. Τι άλλο είχε εδώ τώρα. Μερέντα. Και μερέντα. Και μερέντα. Αυγό, τριαντάφυλλο και πορτοκάλι. Αυτό εγώ. Λοιπόν, παιδιά, κλείνουμε. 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 Τώρα, Φεύγουμε στα επίγοντα. τώρα εδώ ήθελα να με κάτσει ένα κοντινό ρε Βασίλη, εδώ, δες. Δες λίγο. Εσύ τι, τάχα τι, το δικό σου είναι τέλειο. Για άνοιξε τον Νικό. Τέλειο είναι αυτό, ρε φίλε. Κοίτα το αυγουλάκι που σπάει. Κοίτα, αυγουλάκι εδώ, Φίλε, είναι τέλειο. Λέει, Τέλειο είναι. Πάρε, Νίκο, τι να πάρω, να κόψεις. γιατί να κόψω εγώ. Μα δεν θα κόψεις κι άλλο εσύ για τον Βασίλη. Θα φάω το μισό και κόβω μετά του Βασίλη. Μην αγχώνεσαι, θα φάει και ο Βασίλης. Μην αγχώνεσαι. Πάρε. Κωστή, Βασίλη, έκανα δουλίτσα εδώ, έτσι. Δες το λίγο. Δες το λίγο. Κόλλησε το μαχαίρι στο τέτοιο φιλέ. Έχει κολλήσει το μαχαίρι στο τριαντάφυλλο. Κάτσε. Έλα, το έχουμε. Ανοίξτε τα. Μπιλί, φάβαμε λίγο. Μπιλί, η ρέγγα με την κέτσα πάει απίστευτα. Ναι, Βασίλη, δέσε λίγο ρε. Δέσε λίγο. Άντε γεια φίλε, κάτσε να τα αφήσω και αυτό εδώ πάνω. Άσο, ούτως Γιατί άλλως μ' ο Κωστής έχει από αυτά, δεν τον ενοχλεί. Έλα Κωστά. Δεν θα κόβει. Έλα, πώς θα κοπεί. Το πορτοκάλι μόνο δεν ξέρω άμα. Μαγιές. Εμένα κάπου σταμάτησε. Δεν κόβει. Ναι, είναι στο... Είναι στο... Σιγά. Τι σιγά. Του διέλυσες. Τι να μην διαλύσω, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ πράγμα που θα φάω. Εδώ δες, εδώ. Stop. Πω, παιδιά, το σκουμπρί μυρίζει πολύ άσχημα, Φίλε, κοίτα τι ωραίο μπεργκεράκι έκανε ο Ρουτ, ρε φίλε. Η ρέγγα μυρίζει πολύ άσχημα. Λοιπόν, Βασίλη, τράβα το λίγο πάλι, ρε φίλε. ναι. Τι μαγεία έκανα εδώ, Κωστή. Μην το κουνάς πολύ ρε, χάνει την εστίαση. Να πω κάτι τώρα. Αυτό το τριαντάφυλλο πώς θα το φάμε, ρε. Θα το φάμε, Νίκο. Αυτό τι? δεν τρώγεται. Μια χαρά τρώγεται. Θα δούμε. Αυτό θέλει νερό για να. Μια χαρά τρώγεται. Μια χαρά τρώγεται. Κοίτα ο άλλος, δεν έχουν τα σάλια εδώ.
Για να φάει. Θες το πιάσω κι εγώ, Μπίλι, τι να πιάσω, έλα. Έλα, δες το. Γράψτε λίγο από κάτω ποιος πιστεύετε ότι έκανε τις καλύτερες επιλογές. Εγώ πιστεύω εγώ τις έκανα, παιδιά. Πιστεύω να συμφωνείτε κι εσείς. Αλλά γράψτε μας κι εσείς. Και τώρα δείτε μας να τρώμε. Τι είναι αυτό που θα βάσει εδώ, ρε φίλε. Πάμε. Ωραία, μάκα. Μαλάκα, δεν γίνεται αυτό το πράγμα, δεν τρώγεται αυτό, Δεν τρώγεται αυτό, φίλε, με τίποτα. Το Rox ήταν κακή επιλογή. Δεν πάει. Δεν το κάνετε. Γιατί ρε φίλε, κρίμα. Γιατί δεν πάει το πορτοκάλι είναι ωραίο. Ο Κούμα έφαγε. Εγώ θα καθίσω εδώ με την κάμερα στα χέρια μέχρι να το φάει αυτό το μισό το μπέργκερ κομματιάς. Το πορτοκάλι πάει απίστευτα. Έτσι. Πάει απίστευτα το πορτοκάλι. Το Rox δεν πάει. Το Rox μαζί με το τριαντάφυλλο. Φίλε. Μαζί με το μπιφτέκι. Να σου πω κάτι τώρα. Είναι πολύ άσχημα τα πράγματα. Πέρα από την πλάκα, το τριαντάφυλλο είναι ό,τι χειρότερο. Ναι. Ό,τι χειρότερο. Δεν μπορώ να φάω, παιδιά, με συγχωρείτε. Εγώ τα απολαμβάνω. Φίλε, εγώ το. Άνετα το τρώω όλο, ρε. Τους είσαι σκάφτια. Το δικό μου είναι ωραίο. Ο άλλος το έφαγε κανονικά εδώ όλο. Το δικό μου είναι ωραίο. Δεν θα σου λέω, είναι ωραίο. Θα κάνω μία επιλογή. Όχι, μια από εκεί από το καφέ. Μία επιλογή θα κάνω. Δεν Θα δοκιμάσεις του ρουτ που είναι καλό. Μία επιλογή θα κάνω. Μία επιλογή. Θα δοκιμάσω Κωστή. Θα δοκιμάσω Κωστή, φίλε. Να ξέρεις και εγώ αυτό δεν δοκιμάζω. Ξέρεις γιατί, επειδή είμαι πιο καθαρός εγώ, γι' αυτό. Παιδιά, πραγματικά το τριαντάφυλλο είναι ό,τι χειρότερο. Παιδιά, το δικό μου είναι πάρα πολύ καλό. Το τριαντάφυλλο, παιδιά, δεν πρέπει να ταιριάζει με τίποτα. Και αυτά που έλεγα για το Rox πριν, τα παίρνω πίσω. Τι, ταιριάζει δηλαδή. Ωραία, θα σε δοκιμάσει λίγο από το δικό μου. Όλα πάνε, ρε. Όλα πάνε. Όποιο θες πάρε. Πάρε αυτό, ναι. Επειδή θέλω να είμαι δίκαιος, θέλω να βάλω μπιφτέκι μέσα. Γιατί, ρε. Αφού έχει. Ακόμα και η Ρέγκα πάει. Παιδιά, είναι απίστευτο Η πραγματικά. Ρέγκα γιατί να μην πάει, Ρέγκα, μπιφτέκι και κέτσαπ, ρε ρουτ. Το μόνο που δεν πάει είναι το Rox, αλλά οκ. Εδώ σε μιλάμε έχουμε μαστίχα μέσα με τέτοιο. Κοίτα ο Η Ρέγκα, φίλε, εδώ είναι πολύ έντονη. Κάτσε ρε φίλε, αυτό που πήρες δεν έχει μαστίχα. Τι λες, ρε, έχει εδώ. Τα σάλια του Κωστή είναι αυτά. Για φάει. Τα Για σάλια φάει του να μας Κωστή. πεις. Δεν τρώγει αυτό. Πάει, Βασίλη, να έχει εγώ με περίεργο χρόνο. Άμα το φας όλο αυτό, ρε Δεν φίλε, το τρώω όλο αυτό, μια δαγκονιά θα σε κάνω. παραδέχομαι. Εγώ θα φάω το δικό μου, ρε. Θα το φάω. Βγάλει το Rox και φάτωσε. Θες από αυτό το ζωγραφιά, θες. Όχι, Rox εσύ έχεις. Έχεις. Περίμενε, βάλει και πορτοκάλι, δεν έβαλες πορτοκάλι. Έχει και πορτοκάλι. Νίκο, δεν θα φας άλλο. Όχι. Γιατί. Δεν γίνεται αυτό. Δεν τρώει. Ρε φίλε. Για το content. Παραδέχομαι Μπίλι, ρε φίλε, γιατί έκανε. Εκφάτο, Φάτο ρε! μαγκά. Άρε Βασίλ! Δοκίμασε κι εσύ, ρε. Έλα, ένα κομμάτι δοκίμασε. Ω, παιδιά. Έλα όλοι φάγαμε. Παιδιά, ο Κωστή πώς έφαγες ρε φίλε. Ρουτ, Έλα. το χειρότερο είναι τριαντάφυλλο. Παιδιά, σε έρχεται κατευθείαν. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα. Δεν ταιριάζει το τριαντάφυλλο με τίποτα στον κόσμο. Δεν όχι μπορείς με να αυτά. φανταστείς πόσο χάλια είναι. Άρα, παιδιά. Είναι ωραίο, κοιτάξτε εδώ. Κάτω, ρε φίλε. Γιατί δεν τον καταπίνεις. Ρουτ, δοκίμασε, σε παρακαλώ. Βλέπω ένα μπέργκερ ολόκληρο. Δοκίμασε, σε παρακαλώ. Ρουτ. Είναι χάλια. Παιδιά, το δικό μου δεν υπάρχει. Δεν έχεις το χειρότερο είναι τριαντάφυλλο. Μήπως είναι τριαντάφυλλο μαζί με σκουμπρί. Ναι. Γι' αυτό. Εγώ Ο θα κουματζιάς φάω- δεν έχει σκουμπρί. Τι μαζί, εμένα Εγώ ούτε θα ένα φάω δεν λίγο θέλει. Rox Τι με μαζί. μαρούλι. Νικό. Όντως, δεν στο λέω γιατί Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. σε βγαίνει το τριαντάφυλλο μαζί με το σκουμπρί που είναι τα πιο τέτοια εκεί μέσα και Θα με κάνω να φάω τώρα, ρε φίλε. Πάει. Παιδιά, το δικό μου είναι τέλειο. Αλήθεια. Δεν Κωστή, με ρέντα έχεις κι εσύ. Ναι ρε, εγώ κανονικό με το είχα να κάνω εκεί. Δεν το έκανα και το πράγμα. θα με πέσει, να δοκιμάσω αυτό. Εγώ τρώω μόνο το Rox. Λοιπόν, Δώσου με πάσο. εγώ σου λέω, άμα είσαι μάγκας, δοκίμασε αυτό εδώ το πράγμα. Αυτό εδώ, ναι.
παιδιά, το δικό μου είναι τέλειο. Το δικό σου είναι τέλειο, αλλά δοκίμασα αυτό εδώ που έχει σκουμπρί. Έχει τριαντάφυλλο. Να, δεν το ανοίγεις. Να δοκιμάσεις απ' όλα, ρε. Να είναι απ' όλα μέσα. Μερέντα. Είναι... Το πιο χάλια είναι αυτό, ρε φίλε. Το ότι βγαίνει το τριαντάφυλλο μαζί με το σκουμπρί. Μήπως είσαι Κομματιά. λίγο περιφωνικός. Και εσύ σκουμπρί, Όχι. Όχι. Νομίζω το δικό σου θα είναι καλύτερο. Όχι, όχι. Μπατσάς δεν έχει σκουμπρί. Αυτό εδώ, Βασίλη. Ναι. Και δεν τρώγεται, λες, Δεν τρώγεται. Φίλε, άμα το φας Περίμενε αυτό λίγο, εδώ, περίμενε λίγο να σε φύγει λίγο η γεύση από το δικό σου. Περίμενε. Περίμενε λίγο, γιατί άμα το όντως το φας θέλω κοντινό. Περίμενε. Παιδιά είναι καλό, ρε φίλε. δεν έχεις πολύ βανίλια. Πώς δεν έχω, κοίτα πόσο βανίλια έχω. Πάμε, Νικό. Περίμενε, όχι, περίμενε. Όχι, δεν με βάζει άλλο αυτό. Στοπ. Εσύ έκανες επιλογές. Να Όχι, το. φύγε, όχι. Τι είναι αυτό, τσε φίλε, δεν καταλαβαίνει τίποτα, ρε μαλάκα. Ωραία. Τι είπε ο ΕΟ. Ναι, ρε. Ω, που είσαι χαζός, ρε. Τι είναι αυτό. Αυτό το μπιφτέκι που μας έκανες εσύ. Τσάκμο. Αυτό, Εδώ φάει, που έχει και το τέτοιο. Από εδώ έφαγα, ρε. Φάτο και από εδώ. Σ' άρεσε. Όχι να τρέξω. Εντάξει. Δηλαδή, άμα σου φέρουν μεσημεριανό αυτό και έχεις 2 μέρες να φας το τρως. Αλλά σίγουρα με διαφορά το χειρότερο από τα 10 που είχαμε, με διαφορά το τριαντάφυλλο. Ναι. Με διαφορά. Η μερέτα θα πήγαινε, το τριαντάφυλλο χρειαστεί. Είναι πολύ έντονο, δεν. Αν συμπεράσει το πρώτο σοκ που τα τρως όλα μαζί και σε έρχεται και το τριαντάφυλλο, γιατί εκείνη ώρα σε έρχεται να ξεράσει. Σε έρχεται αναγούλα. Σε έρχεται αναγούλα. Άμα το ξεπεράσει αυτό είναι κομπλέ. Αλλά όχι, πηγαίνει το χειρότερο. Εντάξει, μην τον έχετε εκεί πολύ εμπιστοσύνη. Κάθομαι Ο λένε. άνθρωπος έφαγε Αυτό, ολόκληρο ο το μπέργκερ άνθρωπος- με ρόξ. Ο άνθρωπος τρώει ό,τι περισσεύει πάντα. Και από τον κουβαντιά Ρε θα πάει. φίλε. Καθίστε να δείτε. Να σου πω, αυτό είναι εργοτέχνης εδώ που έκανα, Ναι, έτσι. ρε. Ναι, πλάκα κάνεις. Ναι, ρε, είναι πολύ ωραίο. Να το κάνει, όποιοι έχετε μαγαζιά με μπέργκερ, αυτό να το κάνετε, είναι έργο. Κλείς το Βασίλη και πάμε να κάνουμε μετό. Γράψτε από κάτω τι να γράψετε, κάντε κανένα like και τα λέμε στο άλλο βίντεο.